Όση ώρα ακούω και σκέφτομαι την παρουσίαση, σκέφτομαι ότι ο τίτλος δεν είναι μάλλον πολύ σωστός, γιατί ο ψηφιακός μετασχηματισμός του μουσείου έγινε. Και εγώ αυτό που σήμερα που θα σας πω είναι κάποιες λεπτομέρειες από τη διαδικασία υλοποίησης των έργων που οδήγησαν σε αυτόν τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Πριν ξεκινήσω γι' αυτό με τα έργα, θέλω λίγο να σας πω για την πρώτη μεγάλη αλλαγή που συνέβη σε εμάς, σε ό,τι έχει να κάνει με τα ψηφιακά και η οποία ήταν δώρο. Το 2018 εφαρμόστηκε στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θεσσαλονίκης η πολιτιστική χορηγία της COSMOTE προς το Υπουργείο Πολιτισμού, που προβλέπει τη μελέτη, τον σχεδιασμό και την ανάπτυξη υποδομών ασύρματου δικτύου, γρήγορου ασύρματου δικτύου, σε επιλεγμένους χώρους πολιτισμού. Έκτοτε το Μουσείο διαθέτει ένα πολύ γρήγορο ασύρματο δίκτυο για τους επισκέπτες και τους εργαζόμενους του Μουσείου μέχρι και σήμερα, οπότε συνεχίζει η δωρεάν παροχή των υπηρεσιών, ασύρματο ίντερνετ και η συντήρηση του εξοπλισμού. Είναι τόσο σημαντικό, είναι ο λόγος που καταφέραμε να συνεχίσουμε να λειτουργούμε στην πανδημία. Να έχουμε δηλαδή εξ αποστάσεως επαφή με τους υπολογιστές μας και με τα αρχεία μας στο Μουσείο. Αν θυμάστε, κλείσαμε σε ένα βράδυ και όλα όσα είδατε, για παράδειγμα για τις διαδικτυακές δράσεις, ξεκίνησαν χάρη σε, αυτή την υπηρεσία. Τα υπόλοιπα όμως τα δουλέψαμε και τα δουλέψαμε σκληρά. Όταν ήρθα το 2015, αφού λίγο συντονίστηκα, με φώναξε η κυρία Βελένη, μου λέει να αρχίσεις λίγο να κοιτάς και έργα ΕΣΠΑ να ασχοληθούμε. Εμείς λοιπόν κάναμε 4 από τότε. Το πρώτο, το μουσείο είναι παντού, το σχεδιάσαμε με τη Λιάννα. Δεν θυμάμαι αν πρόλαβε να μάθει ότι το πήραμε. Εντάχθηκε στο ΠΕΠ Κεντρική Μακεδονία. Κράτησε 2,5 χρόνια και υλοποιήθηκε μετά από διεθνή διαγωνισμό από αναδόχους. Τα υπόλοιπα 3 έργα, το Ισκαπάνι, το οποίο ξεκίνησε η κυρία Βελένη, το Sign Guide και το Culture ID, ήταν έργα επανέκ, υλοποιήθηκαν με τη διαδικασία της αυτοπιστασίας. Και τα 4 τελικά τα έκλεισε η Αγγελική Κουκουβού με πολλή δουλειά και πολύ κόπο και μεγάλη επιτυχία, θέλω να πιστεύω. Οι συνολικές δαπάνες, λοιπόν, που ο συνολικός προϋπολογισμός των έργων με τα οποία ασχοληθήκαμε ήταν περίπου της τάξης των 3 εκατομμυρίων. Από αυτά το ένα αφορούσε το μουσείο. Με εξαίρεση το μουσείο παντού, που προφανώς υλοποιήθηκε πλήρως από εμάς, σε όλα τα υπόλοιπα η συμμετοχή του Αρχαιολογικού Μουσείου ήταν περίπου στο 20%. Το ποσοστό απορρόφησης, τελικά, οι δαπάνες μας τελικά ήταν γύρω στις 900.000 ευρώ. Το ποσοστό απορρόφησης ήταν στο 88,81% και είναι ψηλότερο από το εθνικό ποσοστό απορρόφησης για το ΕΣΠΑ 2014-2020. Μάλιστα, σε 2 από αυτά τα έργα πλησιάσαμε το 95%. Εδώ βλέπετε τον τρόπο με τον οποίο κατανεμήθηκαν οι δαπάνες στα έργα αυτοπιστασίας. Το 65% περίπου αφορούσε μισθοδοσία προσωπικού, το 20% εξοπλισμό και το 17% ήταν οι υπόλοιπες δαπάνες που σχετιζόταν με αυτά τα έργα. Σε αυτά τα έργα, λοιπόν, απασχολήθηκαν νέοι επιστήμονες. Οι συνολικές δαπάνες της μισθοδοσίας ήταν περίπου της τάξης των 300.000 ευρώ. 7 καινούργιοι επιστήμονες ήρθαν στο μουσείο με πάρα πολλά προσόντα, 3 αρχαιολόγοι, 3 μηχανικοί και 1 συντηρήτρια αρχαιοτήτων. Ο συνολικός χρόνος που εργάστηκαν αντιστοιχεί σε 14 χρόνια, εάν ήταν ένας μόνο άνθρωπος. Αυτοί οι άνθρωποι που ήταν η ψυχή των έργων, προφανώς, είναι άλλη μια ευκαιρία να τους ευχαριστήσω, νομίζω ότι είναι κάποιοι εδώ σήμερα, και να ευχηθώ ότι θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε στο μέλλον σε καινούργια πράγματα. Επειδή όμως θα μιλάμε για τον ψηφιακό μετασχηματισμό, τώρα λίγο θέλω να σας πω για το τι απέμεινε στο μουσείο σε ό,τι έχει να κάνει με τον εξοπλισμό και τις υποδομές. Συνολικά, δαπανήθηκαν περίπου 120.000 ευρώ αυτά τα 3 χρόνια, 4, για εξοπλισμό. Σε αυτές τις δαπάνες συμπεριλαμβάνεται και το κόστος τοποθέτησης μιας οπτικής ίνας με την οποία το μουσείο διασυνδέθηκε με το Εθνικό Δίκτυο Υποδομών Τεχνολογίας και Έρευνας και έχει πολύ γρήγορο ίντερνετ. Είναι ο λόγος που μπορούμε και κάνουμε διάφορα πράγματα. Ένα από αυτά είναι το γεγονός ότι μας βλέπουν σήμερα από μακριά. Μπορούμε και κάνουμε live streaming. Εξαιτίας, μάλιστα, αυτής της συνεργασίας με το GRNET που μας προσφέρει το ίντερνετ,
την επόμενη εβδομάδα συμμετέχουμε και στην υπηρεσία Διάβλος του GRNET, από την οποία μεταδίδονται ζωντανά εκδηλώσεις πολύ σημαντικών φορέων της Ελλάδας. Ενδεικτικά θα πω την Ακαδημία Αθηνών, που είναι, όπως καταλαβαίνετε, πολύ τιμητικό να είμαστε κι εμείς σε αυτή την ομάδα. Και σας προτείνω να το ψάξετε, λέγεται Διάβλος, και θα δείτε διάφορα πράγματα εκεί, σύντομα και τις εκδηλώσεις του μουσείου. Επίσης, αγοράσαμε εξειδικευμένο εξοπλισμό. Αγοράσαμε έναν τρισδιάστατο 3D scanner, με τον οποίο σκανάραμε περισσότερο από 50 αντικείμενα του μουσείου, πολλά για τις ανάγκες του έργου από το οποίο αγοράστηκε, αλλά όπως είδατε και τα οπτικά αντικείμενα που παρουσίασε προηγουμένως ο κύριος Τσούγκαρης. Αγοράσαμε υπολογιστές, ορισμένοι εκ των οποίων είναι πολύ υψηλών επιδόσεων, μεταξύ αυτών και servers και laptops και το καθεξής, και γενικά περιφερειακό εξοπλισμό. Αποκτήσαμε ένα ρομπότ, τον Indy, ο οποίος παίζει παιχνίδια με τα σχολεία που έρχονται και συμμετέχουν στο σχετικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα, και έχει τη δυνατότητα να συνομιλεί με τους επισκέπτες του μουσείου, δίνοντάς τους πληροφορίες για 3 εμβληματικά εκθέματα του μουσείου: τον κρατήρα του Δερβενίου, το Στεφάνι Μυρτιάς και τον Πάπυρο του Δερβενίου. Επίσης, αγοράσαμε για τις ανάγκες της υπηρεσίας ένα πολυμηχάνημα, ένα καινούργιο εκτυπωτή λέιζερ, και ο εξοπλισμός που βλέπετε εδώ, ο καινούργιος προτζέκτορας, η κάμερα με την οποία μεταδίδουμε και όλα τα υπόλοιπα, έχουν έρθει από αυτά τα έργα. Έμειναν όμως και οι υποδομές σε λογισμικό. Έχουμε πια 2 ψηφιακούς ξεναγούς, 2 εφαρμογές ψηφιακών ξεναγών μέσω κινητών τηλεφώνων. Έχουμε έναν ψηφιακό ξεναγό αποκλειστικά για κοφούς και νομίζω ότι είναι ο πρώτος στην Ελλάδα. Η ιδιαιτερότητα αυτής της εφαρμογής είναι ότι φτιάχτηκε για τους κοφούς. Δεν είναι δηλαδή ένας ψηφιακός ξεναγός για ομιλούντες και ανθρώπους που ακούν κανονικά και που απλώς με βίντεο μεταγλωτίζει στη γλώσσα τους. Είναι ακριβώς το ανάποδο. Είναι φτιαγμένο για κοφούς. Και έχει Ωραία. Δεν το ήξερα. Για την ακρίβεια, έχουν υποτιτλιστεί τα βίντεο και οι πληροφορίες για να μπορούν να το βλέπουν και οι άνθρωποι που ακούν. Συγγνώμη. Επίσης, μας άφησε μία σύγχρονη βάση δεδομένων που αυτή τη στιγμή έχει περίπου 30.000 καταχωρήσεις για των κινητών αντικειμένων του μουσείου. Η βάση αυτή έχει την ιδιαιτερότητα ότι μπορεί μέσω των RFID ετικετών που έχουν τοποθετηθεί στα εκθέματα του μουσείου να παρακολουθεί την κίνησή τους μέσα στο μουσείο. Επιπλέον, έχει το πλεονέκτημα ότι έχει πολύ μεγάλο βαθμό συμβατότητας με το ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα της ΔΕΑΜ, και ελπίζουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα φτάσει να είναι και πλήρως συμβατό, δηλαδή να μην συνομιλούν απευθείας. Έχουμε μία εμπειρία εικονικής ξενάγησης στο γαλεριανό συγκρότημα και μία εφαρμογή AR. Πολύ σημαντικό αποτέλεσμα αυτών των έργων είναι οι συνεργασίες με πολύ σημαντικούς φορείς ερευνητικούς και εκπαιδευτικούς της πόλης, με τους οποίους ελπίζουμε ότι πήγε καλά αυτή η συνεργασία και επομένως θα συνεργαστούμε και στο μέλλον. Αλλά νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι ότι σε αυτή τη διαδικασία ενεπλάκησαν όλοι οι άνθρωποι του μουσείου, από όποιο σημείο και αν βρέθηκαν. Και πάλι τους ευχαριστώ πολύ.